Και γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Και σήμερα δεν θα παίξουμε Minecraft, μιας και έχω πολλές μέρες να κάνω βίντεο Minecraft, αλλά όχι. Σήμερα, μιας και είναι και το κανονικό Minecraft, να το ξέρετε, θα σας αφηγηθώ την ιστορία μου στο Minecraft. Ναι, καλά ακούσατε την ιστορία μου στο Minecraft. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν παιδιά, όπως ακούσατε θα σας αφηγηθώ την ιστορία μου. Και λοιπόν, μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like και subscribe και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν παιδιά, αφού γνωστόν είναι ότι τα βίντεο τα ξεκίνησα περίπου πριν από 6 μήνες. Καλά ακούσατε, πριν από 6 μήνες. Αλλά αυτό δεν σημαίνει κάτι. Εγώ ξεκίνησα να παίζω Minecraft πριν κοντά στον 1,5 χρόνο. Μπορεί και να κοντεύω και 2 χρόνια να παίζω. Λοιπόν, ακούστε. Όταν πρώτη φορά κατέβασα το αληθινό Minecraft, γιατί εγώ δεν ξεκίνησα με ψεύτικο Minecraft, αλλά προήλας ξεκίνησα με αληθινό Minecraft. Και ακόμη παίζω το αληθινό, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Το οποίο άμα θέλετε μπορώ να αφήσω link στην περιγραφή να κατεβάσετε κι εσείς. Και εγώ ξεκίνησα να παίζω Minecraft όπως σας είπα κοντά στον 1,5 χρόνο, μπορεί και 2. Αλλά το θέμα είναι ότι όταν μπήκα πρώτη φορά στη ζωή μου για να παίξω Minecraft, τα κουμπιά δεν ήξερα πώς προχωράει, μου φαινόταν δύσκολο. Και το βράδυ είδα και ζόμπις χωρίς να έχω σπαθιά, με σκότωναν με τη μία, εγώ δεν μπόρεσα να κάνω τίποτα. Πολλά τέτοια πράγματα. Αλλά με το πέρασμα του καιρού άρχισα να μαθαίνω να παίζω Minecraft. Έφτιαχνα πάλι dirt houses γιατί ήμουν ακόμη noob, λογικό αυτό, πρώτη φορά πιάνω Minecraft. Και θα με ρωτήσετε που ήξερα το Minecraft. Εμένα με ήρθαν κάποιες επιρροές όπως Pack Games, Captain Panel, Sensei Koala, Ninja Tudai, όλους αυτούς που έβλεπα να παίζουν Minecraft. Και λέω ρε φαίνεται ρε φίλε αυτό το παιχνίδι, ας το κατεβάσουμε. Και όπως βλέπετε τα αρχικά μου βίντεο ήταν με Steve, διότι δεν μπορούσα να βάλω λογαριασμό, δεν μ' άφηνε ακόμη και όλα αυτά. Και γι' αυτό το λόγο τώρα έχω βάλει και έχω και το δικό μου σκηνάκι. Το έχω δηλώσει και όλα στο YouTube και αυτά. Και παρόλο ότι έφτιαχνα dirt houses και έφτιαχνα ξύλινα σπαθιά, πάλι με το πέρασμα των καιρών έμαθα να κάνω mines. Σε ένα σπίτι είχα φτιάξει με dirt χωριό και ψάχνα villagers, αλλά είχα φτιάξει full iron πανοπλία, είχα φτιάξει full enchanted iron πανοπλία, το οποίο δεν είναι και εύκολο να κάνεις, σαν κάποιους άλλους youtubers που τα βρίσκονται mech, τέλος πάντων σαν και εμένα που κάνω σε αυτά βίντεο. Και πώς το λένε, μετά πάλι ξεκίνησα να φτιάχνω τα ίδια νουμπάδικα σπίτια αλλά με ξύλο. Ναι, εντάξει, νουμπάδικα. Δεν έβαζα γυαλί, δεν ήξερα πώς να το φτιάχνω σε survival mode, αλλά το θέμα είναι ότι είναι εύκολο. Απλά σπάς άμμο, έχεις φούρνο που το φτιάχνει με πέτρα, κόλλει ξύλο τι θες, την ψήνεις στην άμμο και φτιάχνεις γυαλί. Τώρα για γυαλοπίνακα πρέπει να ενώσετε πολλά γυαλιά μαζί για να κάνετε ένα γυαλοπίνακα, καταλάβατε. Και αφού έφτιαχνα ξύλινα σπίτια, συνέχισε και άρχισα να γίνομαι προς το building, το οποίο σημαίνει ότι φτιάχνω ωραία σπίτια πλέον και 2 όροφα, μπορώ να φτιάξω και 5 όροφα, μπορώ να φτιάξω και μέχρι και 60 ορόφους. Μπορώ να κάνω και κάτι τέτοιο, αλλά αυτό θα πάρει πολύ ώρα. Και έπαιζα κιόλας, τι το πήρα αυτό, τέλος πάντων, έπαιζα κάποια μάτσις όπως Skywars Bedwars, έχανα συνέχεια, ήμουνα noob ακόμη, δεν είχα καν ιδέα, μόνο building ήμουνα ακόμη λίγο pro και δεν τους σκότωνα εύκολα, αλλά τώρα εγώ παίζω με τους φίλους μου όπως τον Dolly Lama, τον The Pro Heracles και έχω γίνει και προς το building αλλά και προς το PvP. Το οποίο σημαίνει ότι πλέον με το που μπαίνω στα Skywars ή στα Bedwars, έχω κολλήσει με το Bedwars, τους σκοτώνω σχεδόν όλους, δηλαδή μπορεί να βγω, άμα πάτε να ψάξετε στο κανονικό Bedwars, δεν ξέρω πώς το ονομάζετε τώρα, το Global Rank, είμαι εγώ στο Global Rank, στο PvP, το Bedwars μπορεί να είμαι Global Rank 22, στους πρώτους, φανταστείτε, αυτό θέλει πολύ κόπο και πολύ επιμονησία. Γιατί δεν το κάνει ο καθένας σε αυτό στο Minecraft. Και υπάρχουν και άλλα games online, αλλά θέλω να έχεις internet, όπως είναι το PvP στο Minecraft. Είναι ένας διακομιστής που λέγεται 1v1 PvP 1v1, one player versus another one player.
Ναι, και έτσι λέγεται, γράψτε το ID server, δεν το ξέρω, I'm sorry. Και είναι πολύ ωραίο διότι έχω πάει και global rank εκεί πέρα, σας είπα 22, αν δεν κάνω λάθος. Και στα Bedwars έχω πάει global rank 50 και στο τέτοιο σε Skywars είναι δύσκολο, εντάξει. Skywars είναι δύσκολο, εννοείται. Υπάρχει ακόμη ο διακομιστής παρόλα αυτά. Άμα πάτε να τον βρείτε, είναι ακόμη ο διακομιστής Skywars. Είναι τέλεια, είναι κάποια blogs τα οποία είναι στον αέρα για όσους δεν τα ξέρετε. Και εκεί απλά παίζετε. Και απλά σπάτε κάποια items και σας δίνουν κάτι που είναι enchanted items, όπως pickaxe, σπαθιά, πανοπλίες. Και όποιος μείνει τελευταίος στο Skywars είναι ο νικητής. Φτιάχνεις blocks. Επίσης ήμουνα νικητής στο one block, διότι μας έβαλαν να παίζουμε PvP σε ένα block στον ουρανό. Και εγώ σε φάση απλά grindare και με πέταξε ο άλλος πίσω γιατί τσίταρε και πήρε ένα σπαθί. Το οποίο ήταν enchanted που με πετούσε πίσω από αυτό. Εγώ το κάνω εννοείται με βιβλία μαγικά του. Μπορώ να κάνω το να φεύγει πίσω. Όσο ξέρετε. Και με πέταξε πίσω. Αλλά εγώ άρχισα να βάζω blocks. Δεν ξέρω πώς το έκανα αυτό. Και σώθηκα. Και έτσι έφτασα σε όλο αυτό που έφτασα. Ήταν πολύ δύσκολο να το κάνω όλο αυτό. Και πιστεύω μια μέρα θα γίνω ένας από τους καλύτερους παίκτες και πιο διάσημους στο Minecraft. Δηλαδή άμα βγω πρώτος σε όλα τα games που έχω βγει ήδη σε 4, απλά δεν θυμάμαι τα περισσότερα. Έχω βγει, δηλαδή θα γίνω κάποια μέρα πιστεύω και εγώ ο ίδιος ένας από τους πιο διάσημους Minecraft players σε όλο τον κόσμο. Κάτι που ένας Έλληνας δύσκολο να το κάνει. Καθώς οι μεγαλύτεροι παίκτες είναι ο Technoblade, ο Dream, δεν ξέρω τώρα τι άλλο να σας πω. Νομίζω PewDiePie δεν ξέρω σε φάση να παίζει Minecraft. Ο MrBeast εντάξει δεν είναι μεγάλος παίκτης, απλά γνωρίζουν πολύ επειδή απλά παίζει Minecraft. Τέλος πάντων. Και τώρα καθώς εγώ λίγες πριν μέρες άρχισα το κανάλι. Αλλά σκεφτείτε ότι τότε πριν από 5 μήνες ήμουν ακόμη Steve όπως σας είπα στην αρχή. Και έπαιζα τόσο καιρό Minecraft και είχα πάει ήδη στο Global Rank τουλάχιστον 50 στα Skywars. Και τώρα σκεφτείτε ότι είμαι Bed Wars 22. Τότε στα Bed Wars όμως ήμουνα κοντά 80 ενώ στα Skywars ήμουνα 77. Στο One Block άσχετο ήμουνα 1 εκατομμύριο κάτι, άρα δεν έπαιζα One Block. Αλλά κατάφερα να το κάνω αυτό. Και μετά άρχισα να κάνω κάποια έτσι με mods σε βίντεο για να έχουν πιο πολύ τηλεφέαση και όλα αυτά. Και μια μέρα έχω κάνει και one block και είδατε ότι σας είπα για το skin. Άλλη ιστορία αυτό. Εγώ όταν ξεκίνησα να παίζω Minecraft δεν μ' άφηνε να φτιάξω το δικό μου skin γιατί μου έλεγε email και λέω μπα. Και τέλος πάντων συνδέθηκα με το account που έχω και στο Xbox. Αλλά δεν μου εμφάνισε ούτε τους κόσμους που λογικό είναι ούτε τα skins. Και δεν βαριέσαι λέω πήγα σε ένα app και έφτιαξα το δικό μου skin. Και όπως βλέπετε αυτό είναι το skin μου. Μπορείτε όσοι θέλετε να το βρείτε κάτω στην περιγραφή. Όσοι θέλετε μπορείτε να το βρείτε κάτω στην περιγραφή. Άμα το βάλω βασικά δεν ξέρω αν το βάλω αλλά τέλος πάντων. Λέγεται δεν θυμάμαι ή αλλιώς μπορείτε να γράψετε cool blue gamer στο Chrome στα skins και θα το βρείτε. Και τέλος πάντων παιδιά με λίγα λόγια αυτή ήταν η ιστορία μου στο Minecraft. Και κατέντησα να είμαι ένας από τους πιο pro players σε όλο τον πλανήτη. Κοντά δηλαδή. Και πιστεύω παιδιά να μου κάνετε like και subscribe και άμα σας άρεσε η ιστορία μου να μου πείτε να συνεχίσω να κάνω και άλλα τέτοια πράγματα. Και θα ακολουθήσει βίντεο όταν πάω στο Global Rank 1 στα Bed Wars και στο PvP. Άμα θέλετε και άλλα τέτοια όπως είπα μείνετε συντονισμένοι, κάντε like και subscribe, είμαστε κοντά στον πρώτο στόχο. Βασικά ποιον πρώτο στόχο τέλος πάντων, αφήστε τους στόχους, δεν με ενδιαφέρουν, ξέρετε, στόχοι δεν. Τηλεθέαση, μια χαρά με ενδιαφέρει. Και ευχαριστώ κάποιους άλλους συνδρομητές που με έκαναν, ένας δεν ξέρω πώς λέγεται, μου έκανε από πολλά κάνουν subscribe. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που το έκανες αυτό και εκτιμάς την προσπάθειά μου και τα βίντεο μου. Και τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Γεια σου παιδιά.